λίγο σαφράν μέσα σε 50 ml κρασί και πάμε για ένα εξαιρετικό κοντοσούβλι χοιρινό που θα σας δείξω σε λίγο όλη την προετοιμασία και όλη τη διαδικασία μέχρι το ψήσιμο. Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Είμαι ο Γιώργος Μαλιώρας. Μαζί με τον αδερφό μου Ανδρέα κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Το πάθος μας για το ψήσιμο και το μαγείρεμα είναι μεγάλο και το μοιραζόμαστε μαζί σας κάθε Τρίτη και Πέμπτη μέσα από το κανάλι μας στο YouTube Grill Philosophy, αλλά και τη σελίδα μας στο Facebook Greek BBQ Club. Ελάτε στην παρέα του Facebook στο Grill Philosophy, στην ομάδα μας, όπου έχουμε μαζευτεί πολύ φανατικοί ψίστες και ανταλλάσσουμε απόψεις. Σας περιμένουμε. Καλά ψησίματα. Μέσα σε λίγο κρασί, 50 ml για κρέας περίπου 1,5 κιλό, ρίξαμε 0,1 του γραμμαρίου σαφράν ή καμιά δεκαριά με 15 στίμονες και θα τα αφήσουμε για λίγη ώρα εδώ πέρα ώσπου να ολοκληρώσουμε την υπόλοιπη διαδικασία, να βγάλει όλο του το άρωμα και το χρώμα μέσα στο κρασάκι. Εν τω μεταξύ θα συνεχίσουμε ρίχνοντας στο γουδί μας 1,5 γραμμάριο πιπέρι μαύρο, 1,5 γραμμάριο θρούμπι και αυτά θα τα χτυπήσουμε μαζί μέσα στο γουδί για να βγάλουν το άρωμά τους. Θα προσθέσουμε για περίπου 1,5 κιλό κρέας που, όπως είπαμε, είναι συγκεκριμένα 1 κιλό και 300 γραμμάρια, 3 γραμμάρια σκόρδο σκόνη γρανουλέ και 15 γραμμάρια καλό θαλασσινό αλάτι. Εγώ χρησιμοποιώ αλάτι βράχων ή και ανθό αλατιού. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και χοντρό αλάτι, το οποίο δεν έχει υποστεί καμία επεξεργασία. Χτυπήστε τα αυτά όλα μαζί και όταν γίνουν ένα μείγμα και περάσουν όλα τα αρώματα από τα μπαχαρικά μας στο αλάτι, τότε είμαστε έτοιμοι να πάμε στο επόμενο στάδιο. Και είμαστε έτοιμοι. Θέλουμε ένα μέτριο κρεμμύδι τριμμένο στον τρίφτη, γιατί θα πάρουμε μόνο το ζουμί. Λοιπόν, όπως και το κρεμμύδι, έτσι θα τρίψουμε και την πιπεριά φλωρίνης. Θα χρειαστούμε μισή πιπεριά, όχι ολόκληρη, είναι πολύ. Θα το τρίψουμε από το ψηλό μέρος του τρίφτη και από εδώ θα πάρουμε πάλι το ζουμί. Ωραία, είμαστε έτοιμοι και με την πιπεριά μας και όπως είπαμε θα πάρουμε το ζουμί. Θα το στύψουμε καλά και θα πάρουμε το ζουμί από την πιπεριά και το κρεμμύδι. Πάμε τώρα να το κόψουμε το κρέας και να ξεκινήσουμε το μαρινάρισμα. Πρώτη μας δουλειά, να τεμαχίσουμε το κρέας. Μ' αρέσει με την παρδάλα πάντα, κάνουμε κόψιμο κατά μήκος. Μετά θα τεμαχίσουμε σε λωρίδες και μετά σε πιο μικρά κομμάτια για να μπορούμε να τα σουβλήσουμε σε μικρό κοντοσούβλι. Αυτό είναι το μέγεθος που θα χρειαστούμε και κατά τον ίδιο τρόπο θα κόψουμε και τα υπόλοιπα. Κρέας χρησιμοποιώ αυτή τη φορά από λαιμό, έχει αρκετό λίπος, είναι μαλακό και κάνει πάρα πολύ ωραίο και νόστιμο κοντοσούβλι. Είμαστε έτοιμοι με το κρέας. Πρώτη μας δουλειά λοιπόν είναι να περιχύσουμε τα κομμάτια του κρέατος με το χυμό από την πιπεριά και το κρεμμύδι. Ανακατέψτε καλά και αφήστε τουλάχιστον για 20 λεπτά να απορροφηθεί το ζουμάκι από το κρέας. Και μετά θα πάμε στο επόμενο στάδιο. Λοιπόν, όπως βλέπετε, μετά από 1/4 περίπου, τόσο το αφήσαμε, τα ζουμάκια του κρεμμυδιού και της πιπεριάς έχουν απορροφηθεί και έχει πάρει και το κρέας ωραίο χρώμα. Σε αυτό το στάδιο θα προσθέσουμε τα μπαχαρικά. Προσθέτουμε σιγά σιγά και ανακατεύουμε για ομοιόμορφη κατανομή. Όπως βλέπετε, το μαρινάρισμα για μας είναι μια ιεροτελεστία. Δεν χρειάζεται να τα ανακατεύουμε όλα μέσα σε ένα μπολ και μετά να τα προσθέτουμε στο κρέας. Η λεπτομέρεια είναι που κάνει τη διαφορά πάντα. Αφού
Τελειώσαμε με τα μπαχαρικά. Βάλαμε το κρέας μέσα σε μια σακούλα μαριναρίσματος, γιατί θα το μαρινάρουμε για πολλές ώρες, και θα προσθέσουμε το κρασί με το εκχύλισμα από το σαφράν, από τον κρόκο κοζάνης, αφού πρώτα το σουρώσουμε. Έχει πάρει ωραίο χρώμα. Κάνουμε έτσι να πάει πιο μέσα, να πάει εσωτερικά, και θα προσθέσουμε και 50 ml ηλιέλαιο. Κάντε μαλάξεις στο κρέας, να πάνε τα υγρά της μαρινάδας παντού. Κλείστε καλά από πάνω, αφού πιέσετε πρώτα να βγει ο περισσότερος αέρας έξω. Έτσι. Έχουμε τελειώσει με το μαρινάρισμα του κρέατος. Θα το βάλουμε στο ψυγείο για 18-24 ώρες. Και μέχρι τότε θα σας χαιρετήσουμε και θα τα πούμε αύριο. Λοιπόν, έχουμε ανάψει και τα κάρβουνα. Όπως έχουμε πει πάρα πολλές φορές, τα κάρβουνα ανάβουν ανάποδα, από πάνω προς τα κάτω. Γι' αυτό το βαμβάκι με το ενόπνευμα το βάζουμε στην κορυφή. Και έτσι τα κάρβουνα θα ανάψουν εύκολα, γρήγορα και χωρίς καπνό. Εφόσον έχουμε ανάψει τα κάρβουνα και σχεδόν η φωτιά μας έχει γίνει, έχουμε λίγο χρόνο όμως για να σουβλήσουμε τα κοντοσούβλια. Δεν είναι πολλά, δεν θα μας πάρει πολύς χρόνος. Ξεκινάμε σουβλίζοντας ένα κομμάτι κρέατος, το οποίο θα έχει λίπος από κάτω μεριά. Μια βάση σαν αυτή βοηθάει πάντα στο σούβλισμα. Έχουμε ελεύθερα και τα δυο τα χέρια, να σουβλίσουμε σωστά. Καλό είναι να σουβλίσουμε όσο το δυνατόν πιο ομοιόμορφα όσον αφορά την κατανομή του λίπους. Περιττό να σας πω τι μυρωδιές βγάζει η μαρινάδα στο κοντοσούβλι μας. Ανυπομονώ πραγματικά να δοκιμάσω αυτή τη μοναδική μαρινάδα. Είμαστε έτοιμοι. Κατά τον ίδιο τρόπο πάντα θα σουβλίσετε όλα τα κοντοσούβλια. Περίπου σε αυτό το μέγεθος θα κάνει 20 λεπτά περίπου με 25 για να ψηθεί. Στο χοιρινό ταιριάζει πάρα πολύ το μανιτάρι. Είναι στην εποχή του, γιατί είμαστε στο φθινόπωρο, και σουβλίζουμε προσεκτικά μερικά μανιτάρια. Βλέπετε εδώ, τα σουβλίζουμε στη βάση, όχι απάνω στο κοτσάνι, γιατί θα ανοίξει το μανιτάρι. Το κρατάμε με τα χέρια μας σφιχτά πιεσμένο και σουβλίζουμε εδώ ακριβώς. Είναι πολύ εύκολο να ανοίξει ένα μανιτάρι όταν το σουβλίζουμε. Εδώ στη βάση έχουμε βρει πως είναι το καλύτερο σημείο για να το σουβλίσουμε. Μας αρέσουν πολύ τα ψητά μανιτάρια, με λαδολέμονο στο τέλος και λίγο σκορδάκι και αλατάκι, και συνοδεύει υπέροχα το ψητό μας. Και καλό είναι να σουβλίσουμε και καμιά σούβλα με πατάτες. Σε λίγο θα είναι έτοιμα τα κάρβουνα για να ψήσουμε. Απλώνουμε τη φωτιά μέσα στη σκάφη ψησίματος, και αν έχει πολύ μεγάλη δύναμη, εκπέμπει δηλαδή μεγάλη θερμότητα, ρίχνουμε λίγη στάχτη από πάνω και το ψήσιμο αρχίζει. Ξεκινάμε πρώτα από τα κοντοσούβλια μας. Τα έχουμε βάλει εδώ πέρα έτοιμα και μας περιμένουν. Πατατούλες οπωσδήποτε και λίγα μανιτάρια, τα οποία πηγαίνουν πάρα πολύ με το χοιρινό, όπως έχουμε πει. Το ψήσιμο προχωράει σιγά σιγά. Η μαρινάδα αυτή δίνει πάρα πολλά υγρά στα ψητά μας, και έτσι δεν φοβόμαστε. Θα μπορούσαμε να ψήσουμε και με πιο δυνατή φωτιά, αλλά καλά είναι και έτσι. Θα το πάμε αργά.
ξεκούραστο το ψήσιμο, με περιστροφή, δεν το συζητάμε, το προτιμώ πάντα. Βέβαια και η σχάρα έχει τη χάρη της, αλλά όποιος δεν έχει δοκιμάσει μικρά κουντουσούβλια με περιστροφή, πιστεύω ότι δεν έχει δει γεύσεις ιδιαίτερες. Το καλό είναι πως βγαίνει πάντα ζουμερό. Το ψήσιμο προχωράει. Περίπου ένα τέτοιο μέγεθος κουντουσούβλι με μέτρια προς δυνατή φωτιά θα χρειαστεί 20 με 25 λεπτά να βγει. Και μιλάμε για κουντουσούβλι 320 με 330 γραμμαρίων. Μια μερίδα δηλαδή για έναν κανονικό άνθρωπο, μισή για μένα. Απόλαυση να τα βλέπω να γυρίζουνε. Αυτό που πρέπει να είναι πάρα πολύ μαλακό, το κατάλαβα από το σούβλισμα, από την υφή του κρέατος, και ανυπομονώ πραγματικά να δω το τελικό αποτέλεσμα. Είναι ώρα νομίζω να πάρουμε κάποια θερμοκρασία εδώ πέρα, να δούμε τι γίνεται εσωτερικά. Είμαστε 60 και έχει ανεβεί. Είναι βέβαια μικρά τα κομμάτια και παίζει ρόλο που θα καρφωθεί το θερμόμετρο, έτσι. Είμαστε κοντά στους 70 εδώ πέρα λέει. Ναι. Είμαστε ψημένοι, έχει μεγάλη θερμοκρασία γιατί το κοντοσούβλι αυτό έχει πάρα πολλά υγρά από τη μαρινάδα. Χρώμα έχει καλό, σε 2-3 λεπτά το βγάζουμε. Εδώ θα μπορούσαμε να σηκώσουμε τα κοντοσούλια μας, να δυναμώσουμε πιο πολύ τη φωτιά για να πάρουμε γρήγορα χρώμα απ' έξω. Ο ψήστης μπορεί να είναι ήσυχος με την περιστροφή, αλλά όλα χρειάζονται διαχείριση, παιδιά. Δεν αφήνουμε τίποτα στην τύχη. Είμαστε έτοιμοι σε 3 λεπτά να τα βγάλουμε. Λοιπόν, όπως βλέπετε έχουν πάρει πάρα πολύ ωραίο χρώμα, αφρίζουν έντονα, θερμοκρασία έχουμε και πάνω από αυτό που θα θέλαμε, άρα τα βγάζουμε. Και η πατάτα έχει πιάσει 100 βαθμούς εσωτερικά και είναι και αυτή έτοιμη για να βγει. Καλό είναι για 6-7 λεπτά να τα σκεπάσουμε, να κάνουμε ένα καπάκι δηλαδή, με αλουμινόχαρτο ή με λαδόκολλα, με ό,τι θέλετε, για να κρατήσουν τα ζουμιά τους μέσα. Έτσι, σε 6 έως 7 λεπτά τα δοκιμάζουμε. Είμαστε έτοιμοι μετά από 6 έως 7 λεπτά σκέπασμα να το δοκιμάσουμε. Ζουμιά βλέπω μπόλικα, άρα το μόνο που δεν θα είναι στεγνά. Πάμε να δούμε τι γίνεται και με τη γεύση όμως. Κόβεται σαν βούτυρο, είναι πάρα πολύ μαλακό. Και η μυρωδιά του σε ζαλίζει. Τα αφήνω έτσι λίγο να κρυώσουνε. Πάρα πολύ ζουμερά και πάρα πολύ μαλακά. Το τρώνε και αυτοί που δεν έχουν δόντια. Και η πατατούλα μας, ψημένη. Και εγώ θα ρίξω και μια πρέζα αλάτι, γιατί μου αρέσει πάνω το αλάτι στο τέλος, γι' αυτό και δεν βάζω τόσο πολύ αλάτι στη μαρινάδα. Η πατατούλα θέλει οπωσδήποτε.
Και θα μπορούσα να βάλουμε και ρίγανη, αλλά δεν θα βάλω, γιατί θέλω να δω πως είναι έτσι η μαρινάδα αυτή. Κοιτάξτε πόσο ζουμερό είναι. Δεν μπορώ να το περιγράψω. Μια απίστευτη γεύση. Ελπίζω να αρέσει την παρέα μου, γιατί είναι εξαιρετικό. Πολύ διακριτική η παρουσία του κρόκου. Απίστευτα μαλακό. Και ζουμερό. Έχει γεμίσει ο τόπος ζουμιά. Καλά ψησίματα σε όλους και να μαζεύεστε.